Είχε στόχους και όταν έβαζε κάποιο στόχο ήταν ψυχήτε και σώματι. Ο παπάς μου ήταν πάντα της ιδέας ότι πρέπει να μάθεις τη δουλειά. Από όπου ξεκινούν όλοι, μαθαίνεις τη δουλειά. Τα προγράμματα του ήταν βασικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί ήταν πολύ ευρωπαϊστής. Η Κύπρος δεν θα γίνει ποτέ έναν κανονικό κράτος με άλλη το Κυπριακό. Όταν μεγάλωνα, ένιωθα ότι υπήρχε ισότητα. Διότι μεγάλωσα σε ένα σπίτι όπου υπήρχε ισότητα στην πράξη. Καταλήγω στο θέμα της γυριατρικής φροντίδας, στο οποίο υστερούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρξει έλεγχος και λογοδοσία στο πώς λειτουργεί η Βουλή. Πήγαμε από την τυφλή εμπιστοσύνη στα κόμματα στην τυφλή οργή. Καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε μαζί μας κάνουν την τιμή δύο υπέροχες κυρίες της οικογένειας Βασιλείου. Κυρία Ανδρούλα Βασιλείου, σημαντική πολιτική προσωπικότητα. Ευχαριστώ. Τα τελευταία 30 χρόνια ίσως. Και. Με πολλές σημαντικές θέσεις. Και η κόρη της η Σοφία, η οποία έχει αποφασίσει έντονα από τις περασμένες ευρωεκλογές να βγει μπροστά, να θρώσει το δικό της στον πολιτικό λόγο, να εκπροσωπήσει και να εκπροσωπηθεί από το Volt. Οπότε σήμερα θα έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση, να δούμε την πολιτική κατάσταση στην Κύπρο τα τελευταία χρόνια, να δούμε αυτό που λέμε το legacy, την παρακαταθήκη που άφησε ο Γιώργος ο Βασιλείου, και να δούμε την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την πορεία της Κύπρου μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και ό,τι άλλο, εν πάση περιπτώσει, θα μας οδηγήσει αυτή η συζήτηση. Σας καλωσορίζω. Χαιρόμαστε που είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση και ιδιαίτερα μας εκάλεσες μαζί. Ναι. Είναι η πρώτη είναι φορά. η πρώτη φορά που κάνουμε κάτι τέτοιο, ιδίως σε πολιτικό επίπεδο. Ναι, σκέφτηκα ότι θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα. Δείχνει μια συνέχεια. Δείχνει αυτό που είπαμε με την παρακαταθήκη. Να ξεκινήσουμε, να μου επιτρέψει, Σοφία μου, από την κυρία Βασιλείου. Και θα την ρωτήσω πώς εγνωρίστηκε με τον Γιώργο τον Βασιλείο. Πώς εγνωρίστηκα. Οι γονείς του Γιώργου μαζί με τους γονείς μου όταν ήταν οι γονείς του Γιώργου στην Πάφων, ως γιατροί. Ήταν γιατροί στην Πάφων οι γονείς του. Για μια περίοδο, ναι, γιατί ήταν μεγάλη ιστορία το πώς. Είχαν μεγάλη διαδρομή. Μεγάλη διαδρομή. Εξού και το βιβλίο του Γιώργου, ο πρώτος τόμος, είναι μια σύγχρονη Οδύσσια. Ναι. Πραγματικά ήταν μια Οδύσσια. Λοιπόν, και τον είχε γνωρίσει ο πατέρας μου σαν μωρό, τον Γιώργο. Και πήγαινε να το φιλέψει στο φαρμακείο του κλπ. Τα φαρμακοποιός ο πατέρας σας. Ναι, άρχισε από φαρμακοποιός. Και επέρασαν πάρα πολλά χρόνια για να τον ξαναδεί. Οπότε βρέθηκαν όταν ο Γιώργος επέστρεψε στην Κύπρο το 1961, παρόλο που είχε εργασία στη Λονδίνο, η μητέρα του ήταν πολύ άρρωστη στην Κύπρο και αποφάσισε να έρθει να παρασταθεί στη μητέρα του. Η μητέρα του ήταν η Σοφία. Ήταν η Σοφία. Σοφία. Ναι. Ήταν Φοφό. Η Φοφό. Γι' αυτό λέτε η Σοφία. Ακριβώς. Λοιπόν, και ο πατέρας μου τον είδε τυχαία και του λέει, Γιώργο μου, μα τέλειωσες οικονομολόγος? Λέει, ναι. Να έρθεις, λέει του, να με συμβουλεύσεις, γιατί μόλις είχε ξεκινήσει πολύ δειλά ο πατέρας μου ένα clothing industry, μια βιομηχανία ενδύσεως. Και να έρθεις να με βοηθήσεις, να με συμβουλεύσεις το πώς να οργανωθώ. Πήγε λοιπόν στο γραφείο του και είδαν τη φωτογραφία μου με την Τίβενον όταν πήρα το δίπλωμα της δικηγόρου. Ποια είναι αυτή, λέει του? Λέει, είναι η κόρη μου. Α, με έχεις τέτοια κόρη? Ναι. Θέλω να την γνωρίσω.
Και τον έφερε μια ημέρα ο πατέρας μου στο σπίτι και εκεί άρχισε η γνωριμία μας. Μάλιστα. Εσείς είστε στην Αγγλία, τη δικηγορική. Εγώ είχα τελειώσει νομικά και μετά μεταπτυχιακά σε διεθνείς σχέσεις στο Λονδίνο. Στο Λονδίνο. Ναι, τότε δεν είχαμε πανεπιστήμια, μην το Σίγουρα. ξεχνάμε. Το πανεπιστήμιο το έκανε ο Γιώργος Βασιλείου. Και οι νόμοι μας ήταν βασισμένοι πάνω στο αγγλικό δίκαιο. Βεβαίως. Γιατί ήταν πολύ πιο φυσιολογικό να πάει ένα στο Λονδίνο, παρόλο που ήταν και ακριβή η λύση για την τότε εποχή. Ναι. Οπότε έτσι ξεκινάει η γνωριμία Έτσι σας. ξεκίνησε. Και παντρεύεστε πότε? Μόλις επέστρεψα από τις σπουδές μου, δηλαδή σε 2 χρόνια, επέστρεψα Αύγουστο του 1966 και Οκτώβριο του 1966 παντρευτήκαμε. Μάλιστα. Γιατί ο Γιώργος ήταν υπέρ του το γοργόν και χάρη να έχει. Δεν ήθελε να σας χάσει προφανώς. Δεν Ήθελε να χρειάζεται που ρισκάρει. λέει, δεν θέλω λέει μου να κάνουμε και αραβώνες και τέτοια. Απευθείας γάμο. Ήταν πάντα έτσι πρακτικός, ήξερε τι ήθελε ο κύριος Βασιλείου. Ήξερε, είχε στόχους και όταν έβαζε κάποιο στόχο ήταν ψυχήτε και σώματι για να επιτύχει το στόχο του. Το κινήτρο του ήταν η προσωπική του επιτυχία ή είχε ευρύτερα έτσι ιδανικά? Κάτι άλλο, γιατί είχε μια σίγουρη δουλειά. Όταν ήρθε στην Κύπρο έγινε σύμβουλος του Ιωάννου και Παρασκευαίδη, του Ιωάννου συγκεκριμένου. Ναι. Και ήταν μια πάρα πολύ καλή δουλειά και φυσικά με μεγάλο μέλλον. Διότι όσοι ασχολήθηκαν σε διευθυντικές θέσεις με την οικογένεια Ιωάννου και Παρασκευαίδη έκαναν και πολλά λεφτά και καλή καριέρα. Όμως ήταν άνθρωπος που του άρεσε να δημιουργεί. Και του μπήκε η ιδέα, επειδή ξεκίνησε με το market research στο Λονδίνο, να κάνει μια εταιρεία market research στην Κύπρο για να καλύψει όλη τη Μέση Ανατολή. Σοφία, πότε έρχεται, είναι πιο μεγάλη από τον αδερφό σου ή πιο μικρή? Πιο μεγάλη. Πιο μεγάλη, η πρώτη μας. Έρχομαι σύντομα μετά το γάμο. Και... Ένα χρόνο μετά. Ό,τι θυμάμαι, εργαζόσουν στην οικογενειακή επιχειρήση, στο ΚΕΜΑ τότε, έτσι. Ναι. Εργαζόσουν, είχες... Όλοι μας εργαστήκαμε στο ΚΕΜΑ. Ναι, νομίζω... Ναι, εργάστηκα εκεί μέχρι και πουλήθηκε η εταιρεία. Και είχες έτσι ψηλές θέσεις, είδα σε μια παρουσίαση που έκανες στο Volt σε σχέση με κάποια focus group που έχεις κάνει. Ναι. Και εκεί κατάλαβα ότι Ναι, είχες σοβαρό background, ότι ήξερες τι έκανες. Δηλαδή ίσως σε πολλά ψηλό επίπεδο, φαντάζομαι. Ναι, αλλά ξεκινήσαμε από χαμηλά. Ναι. Ο παπάς μου ήταν πάντα της ιδέας ότι πρέπει να μάθεις τη δουλειά. Οπότε ξεκινάς από όπου ξεκινούν όλοι, μαθαίνεις τη δουλειά, όπως είπα, from the ground up. Και αν αξίζεις, προχωράς. Έτσι ήταν πολλά αυτής της άποψης και θεωρώ ήταν πολλά σωστό, γιατί έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Είχε πολύ κόσμο στο ΚΕΜΑ, έτσι. Πάρα πολύ κόσμος. Και προσλάβανε δίαν την ευκαιρία στους νέους. Ξέρω πολλούς, ας πούμε, που χτυπήσαν την πόρτα και τους εκαροδέχτηκε, έδωκαν τους την ευκαιρία. Κάποιοι έκαναν, κάποιοι δεν έκαναν. Στην πορεία ανεφέρεται το πράγμα. Να μην μας διαφεύγει και το γεγονός ότι μετά την εισβολή ήταν η μόνη εταιρεία στην Κύπρο που εργοδοτούσε επιστήμονες. Μάλιστα. Θυμάμαι που του τηλεφώνησε μια μέρα ο τότε πρόεδρος ο Κυπριανού και του είπε: Γιώργο, έχω μια χάρη να σου ζητήσω. Να προσλάβεις έναν παιδί του οποίου οι γονείς είχαν σκοτωθεί στην εισβολή στο 5 μιλί και είναι σε πολύ κακή συναισθηματική κατάσταση και θέλω να τον βοηθήσεις. Ευχαρίστω, σου λέει. Και αμέσως τον προσέλαβε. Θυμάμαι ο Γιώργος Βασιλείου είχε μια εκπομπή οικονομικό στο ΡΙΚ, παγιά τη δεκαετία του 80. Βέβαια. Πριν ακόμα ενδιαφερθεί για τα πολιτικά, ήταν πάλι δραστήριος, δηλαδή θεωρείτουν ότι ήταν στον χώρο του
εν πάση περιπτώσει ένας άνθρωπος ο οποίος θα έπρεπε να τον ακούεις ότι είχε γνώμη ότι αποσύντητα βαρύνουσα. Είχε και μεταδοτικότητα. Τα προγράμματα του ήταν βασικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί ήταν πολύ ευρωπαϊστής και άρχισε να καλλιεργεί το κλίμα στην Κύπρο ότι οφείλουμε να γίνουμε μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλιώς μια μικρή χώρα δεν θα μπορέσει να αντέξει από μόνη της στις διάφορες προκλήσεις. Είναι δύο πυλώνες που κινήθηκε ο Γιώργος ο Βασιλείου και που είναι η παρακαταθήκη του. Είναι το ένα η λύση του Κυπριακού, Ναι. με το σύνθημα που άφησε λύση χθες, και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Δηλαδή αυτοί είναι οι πυλώνες του Γιώργου του Βασιλείου και νομίζω ότι την παρακαταθήκη είναι που οφείλουμε να συνεχίσουμε. Και η ανώτερη εκπαίδευση. Ναι. Δέχτηκε και μεγάλων πόλεμων όταν προχώρησε με τα σχέδια του για το πανεπιστήμιο. Ναι. Έτσι, Σοφία, θυμάσαι την εποχή εκείνη? Εγώ, να σου πω την αλήθεια, ήμουν στο εξωτερικό τον καιρό που ήταν ο παπάς μου πρόεδρος. Καθ' όλη την διάρκεια ήρθα πίσω 6 μήνες πριν να λήξει. Δεν έχει ζήσει. Δεν είχα ζήσει ιδιαίτερα. Πήρες μόνο την. Έρχομαι μόνο για διακοπές και έφευγα. Διότι σπούδαζα, εργαζόμουν, οπότε δεν ήμουν εδώ. Ναι, ο πρόεδρος Αναστασιάδης, μετά πρόεδρος Αναστασιάδης, ήταν τότε πρόεδρος της Επιτροπής Παιδείας. Και δεν θα ξεχάσω το δάχτυλο του προς τη Τσουγιοπούλου, η οποία ήταν μια εξαιρετική επιστήμονας και ήταν η πρόεδρος της Προπαρασκευαστικής Επιτροπής και της λέει δεν θα με κάνεις εμέναν αν θέλει και θα κάνεις τους Κύπριους αν θέλεις. Τώρα, γιατί πίστευε ότι με το να ιδρύσουμε πανεπιστήμιο στην Κύπρο πολεμούμε την εθνότητα μας ή τα πανεπιστήμια της Ελλάδος, το κάθε άλλο. Ναι, υπήρχε αυτή ο φόβος ότι με την ίδρυση Κυπριακού Πανεπιστημίου θα υπάρχουν ευκαιρίες για ανάπτυξη κυπριακών σπουδών. Και οι κυπριακές σπουδές θα εντρυφήσουν και στην κυπριακή ιστορία και θα αυτονομηθεί κάπως, εν πάση περιπτώσει, πολιτισμικά η Κύπρος από το υπόλοιπο ελληνικό χώρο. Υπήρχε αυτή η υπόθεση. Νομίζω ότι η έκνοια του Δημοκρατικού Συναγερμού τότε ήταν ότι θα ίδρυε το Πανεπιστήμιο μια κυβέρνηση που δεν την ελέγχε. Εγώ νομίζω ότι τούτη η αντίδραση που είχαν τότε όσον αφορά την ίδρυση τη βλέπουμε και σήμερα με άλλες μορφές, όπως παραδείγματος χάρη το θέμα της γλώσσας και των αγγλόφωνων προγραμμάτων. Βεβαίως, παρόμοιο. Ή το θέμα, ας πούμε, εισδοχή στο πανεπιστήμιο με άλλα credentials εκτός που τις εξετάσεις. Εν το ίδιο πράγμα σε άλλη εποχή, αλλά εν το ίδιο. Έρχεται από την ίδια ρίζα τούτη αντίδραση. Εξού και τότε πολέμησαν πολύ το να γίνει δίγλωσσο. Ναι. Διότι ο στόχος ήταν να γίνει δίγλωσσο για να μπορέσουν να έχουν και ενδιαφέρον από το εξωτερικό. Και δεν το επέτρεψαν και έγινε μόνο ελληνόφωνο. Και μετά με την πάροδο του χρόνου θυμάμαι όταν ήμουν στη Βουλή είχα κάνει την πρόταση για τροποποίηση του νόμου για να μπορέσουμε να οργανώνουμε προγράμματα μεταπτυχιακά στην Αγγλική. Και το κατάφερα, αλλά μόνο για μεταπτυχιακά και μόνο εάν ήταν και στα ελληνικά επίσης τα ίδια προγράμματα. Μάλιστα. Και τώρα παρόμοιες δικλείδες ασφαλείας εισαγωγικά έχουν μπει. Ναι. Για τα αγγλόφωνα προγράμματα. Ακριβώς. Να υπάρχει το αντίστοιχο στα ελληνικά κτλ. Από τις τραγωδίες της Κύπρου, χωρίς εισαγωγικά πιστεύω, ήταν η μία επανεκλογή του Γιώργου Βασιλείου για δεύτερη πενταετία. Πώς την έχετε βιώσει σαν οικογένεια? Με μεγάλη πικρία, όχι τόσο για μας, διότι στο κάτω-κάτω εμείς μπορούσαμε να επιβιώσουμε. Να συνεχίζετε τη ζωή σας. Ναι. Όπως και κάναμε. Αλλά για την Κύπρο. Διότι εγώ έζησα τον ένα μήνα που κάναμε στη Νέα Υόρκη για τις διαπραγματεύσεις. Το έζησα από κοντά.
παρακολουθώντας όλη τη διαδικασία. Και φτάσαμε σε ένα σημείο που ο Γενικός Γραμματέας τότε, ο Πουτροσκάλη, είχε φτάσει στο αμήν με τον Ντεχτάζ και του είπε: κύριε Ντεχτάζ, σου δίδω 2 μήνες μέχρι τον Μάρτιο να σκεφτείς και να απαντήσεις εάν δέχεσαι τις ιδέες Γκάλι ή όχι. Αλλιώς θα βγάλουμε απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας εναντίον σου. Και ερχόμαστε πίσω και αλλάζει αμέσως τη ρητορική ο Γλάφκος ο Κληρίδης, διότι του υποσχέθηκε ο Κυπριανού ότι θα τον υποστηρίξει και σκέφτηκε περισσότερο ότι θα ήταν η ευκαιρία του να εκλεγεί πρόεδρος. Και μετά απάντησε το ΑΚΕΛ με το ίδιο νόμισμα περίπου, ναι. με την επιλογή του Τάσου Παπαδόπουλου. Ακριβώς, άλλαξε ο Τάσος. Απάντησαν τα 2 κόμματα εξουσίας, προσπαθώντας να χτυπήσουν το έναν το άλλον και να υπερισχύσουν, θάψαν την υπόθεση του Κυπριακού για μια 20ετία. Όπως και το σχέδιο Ανάν. Βεβαίως. Διότι στο σχέδιο Ανάν ήταν αντιστροφά. Αντιστρόφως. Δηλαδή δεν περιμέναμε ότι το ΑΚΕΛ θα έλεγε όχι. Και όμως το έχει πει. Ακόμα περιμένουμε να τσιμεντωθεί. Και ακόμα περιμένουμε και κάποιος να μας πει και έτσι μια ανεπαίσθητη έστω απολογία για την κατάσταση. Μα νομίζετε ότι είναι τυχαία που υπάρχει τούτη απαξίωση στα παραδοσιακά κόμματα? Θα ερχόμουν σε αυτό, ναι, Σοφία. Ενώ πώς έχασε την αξιοπιστία του το πολιτικό σύστημα και ερχόμαστε τώρα να βιώνουμε είναι κάτι που έγινε από τη μια μέρα στην άλλη. Είναι λάθη τα οποία... λάθη και πράγματα που έπρεπε να κάνουν και δεν έκαναν για χρόνια και πάει, στο τέλος ο κόσμος λέει κανεί. Ναι. Και δεν είδαν και ουσιαστικές διαφορές μεταξύ τους, είδαν τους να κυνηγούν απλά την εξουσία, χωρίς να δίνουν όραμα στον κόσμο, χωρίς να βάζουν μπροστά μεγάλα έργα, σοβαρά, όπως αυτά που άφησε πίσω του ο Γιώργος ο Βασιλείου. Και ξέρετε τι σκεφτόμουν πάντα, ότι τα μεγάλα τα κόμματα χρειαζόντουσαν πάντα μετριοπαθή κόμματα, πιο κεντρώα, πιο πολύ συλλεκτικά δίπλα τους, που να είναι υπέρ της λύσης, όχι τα κόμματα του λεγόμενου ενδιάμεσου που ήταν δίπλα τους και που τα είχαν τα κόμματα στο τέλος με τις συνεργασίες. Χρειαζόντουσαν κόμματα όπως αυτό κόμματα όπως αυτό που ίδρυσε ο Γιώργος ο Βασιλείου και αργότερα με την ενοποίηση με το ΑΔΙΣΟΚ, με τους Ενωμένους Δημοκράτους. Χρειαζόταν τέτοιου είδους κόμματα να συνεργάζονται με τα μεγαλύτερα για να προχωράει η υπόθεση του Κυπριακού. Αυτό το είδαμε στην πενταετία του Κληρίδη να συμβαίνει. Το έχουμε δει το πράγμα. Όμως, από την άλλη, τα μεγάλα τα κόμματα, νιώθοντας ότι έχουν όμορες δυνάμεις δίπλα τους και μη θέλοντας να χάνουν από ποσοστά, τελικά πολεμούν τις καταστάσεις και μενίσκουν τα ίδια χωρίς στήριγμα στο τέλος. Πρέπει να πω ότι τους ελεύθερους δημοκράτες τους ίδρυσε ο σκήνημα ο Γιώργος μετά από μεγάλη πίεση από το ΑΚΕΛ. Διότι είχε πάρει έναν μεγάλο ποσοστό, όπως θυμάστε, το 45%. 44,6% ξέρω εγώ, ναι. Λοιπόν, και του λέει, αυτά δεν είναι όλα δικά μας τα ποσοστά. Έχει πάρα πολλούς οι οποίοι είναι ανεξάρτητοι και σε ψήφισα διότι επίστεψα σε σένα. Λοιπόν, και εγκρίμα να μην ιδρύσεις κόμμα. Ο Γιώργος δεν ήταν κομματάρχης. Ήταν ένας, πώς θα το πω, άνθρωπος που πίστευε, είχε τα ιδιώδη του. Ήταν οραματιστής. Αλλά ήταν οραματιστής, δεν ήταν αυτός ο κομματικός ηγέτης. Αλλά το έκαμε. Και μετά άρχισε ο πόλεμος. Ναι. Το 1998 που είχε πάλι την ευκαιρία και θα εκλέγε τον ο Βασιλείου εάν τον ξαναέβαλε. Επέλεξαν να συνεργαστούμε με το Δίκο. Ναι, συνεργάστηκα με τον Δίκο και τον Ιακώβου. Με τον Ιακώβου. Είχα στα προηγούμενα επεισόδια καλεσμένων των συγγραφέων και ιστορικών Μάριο Θρασιβούλου
που λέγαμε ότι το ΑΚΕΛ με την εκλογή Βασιλείου είχαμε ένα διάλειμμα από τις συνεργασίες, τις παραδοσιακές με τις γνωστές δυνάμεις κτλ. Και μου είπε ο Μάριος το εξής, και είναι σε σωστό, ότι τις φορές που το ΑΚΕΛ ενέργησε πρωτοποριακά ήταν συγκυρίες τέτοιες που δεν ήθελαν τα κόμματα τα συντηρητικά να συνεργαστούν μαζί του και έμενε μόνο του και αναγκαζόταν να κάνει ρηξικέλευθες όπως ήταν ας πούμε η περίοδος, η επιλογή Βασιλείου και ύστερα ακόμα και που διεκδίκησε την Προεδρία ο Δημήτρης ο Χριστόφιας. Αλλά και πάλι λόγω της συγκυβέρνησης του με το Δίκο δεν έκαναν εκείνον το επιπλέον το βήμα. Και μετά είδαμε και τον Αναστασιάδη αναλαμβάνοντας για 2 πενταετίες το 2017. Ιδίως στη δεύτερη Βεβαίως. ήταν μια, πιστεύω, η χειρότερη. Ναι. Έχεις άποψη για το Κραμωτάνα, Σοφία? Τι έχει συμβεί εκεί? Τι συμβαίνει με τα μεγάλα κόμματα? Γιατί δεν έχουν καταφέρει να συνεργαστούν έστω και άτυπα? Δυστυχώς ακόμη έχουν αιμονές. Ναι, και νομίζω ότι εκείνο που υπερτερεί στο τέλος είναι το τι είναι να γίνει με το κόμμα τους. Ναι. Και τι εννοώ και με την προεδρία τους και τον εαυτό τους και το ενώ εν παίρνει το καλό της Κύπρου μπροστά. Τούτο είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Έχει αποδειχτεί το πράγμα. Ναι. Έχει αποδειχτεί ότι βλέπουν πρώτα απ' όλα την επιβίωση του. Τη δική τους επιβίωση του κόμματος τους, το αυτόν, χωρίς να... Και φοβούνται νομίζω. Δεν υπήρξε κάποιος που να έχει την... να πάρει το ρίσκο, να πάρει το ρίσκο ο ίδιος στις πλάτες του. Έχουν μια ευθυνοφοβία που μπορεί να πηγάζει και από την δική τους... το μεγάλωμα τους. Ναι, αλλά και το τι θα μείνει το λέκαση που να αφήσουν πίσω. Ναι. Τις μεγάλες αλλαγές έπρεπε να τις κάνουν όταν ήταν ψηλά αυτά τα κόμματα, όταν ήταν... Το ΑΚΕΛ είχε φτάσει, ας πούμε, 34%, 35% κοντά, ο συναγερμός κοντά στο 38%, όταν ήταν μεγάλη δύναμη τους μες στην κοινωνία, όταν έφτασαν μαζί να αντιπροσωπεύουν ένα ποσοστό 70%. Εκεί έπρεπε να κάνουν την υπέρβαση. Τις υπερβάσεις τους. Ακριβώς. Τώρα πλέον που έχουν χάσει τη δυναμική τους, είναι μαζί 40% μεταβίας, τώρα πλέον ναι. Πολύ πιο δύσκολο. Πολύ πιο δύσκολο. Τα χρόνια περάσαν. Το Κυπριακό είναι... Ακόμη πιο δύσκολο τώρα. Ναι. Και λόγω και των συγκυριών και το τι συμβαίνει γύρω μας, στην περιοχή μας. Έχει αλλάξει και χαρακτήρα η Τουρκία. Και τα κατεχόμενα. Βεβαίως. Τα κατεχόμενα εδραιώθηκε το καθεστώς. Βεβαίως. Ο κόσμος της ζωή προχωρά. Και οι Τουρκοκύπροι νομίζω δεν να αντέξουν για πολύ καιρό ακόμα υπό το καθεστώς όπως είναι τα πράγματα. Δηλαδή, όταν έκαναν την επανάσταση του Σοφία, εμείς βγάζαμε τον Τάσο Πρόεδρο. Ακριβώς. Έτσι, ακριβώς. Και να σας πω και κάτι, η Κύπρος δεν θα γίνει ποτέ έναν κανονικό κράτος με άλλη το Κυπριακό. Σίγουρα. Από κάθε άποψη. Δέστε τώρα τι συμβαίνει με τον Αυθόδη Πυρετό. Ναι. Εντάξει. Φταίνει οι Τουρκοκύπροι. Δεν κάνουν ελέγχους. Εμάς κάνουν ελέγχους. Ναι. Εμάς κάνουν ελέγχους. Ποιος φέρνει τα ζώα εδώ. Ποιος φέρνει το σανόν εδώ. Είναι δυτική μας. Άρα δηλαδή φταίμε και οι δύο. Και όσο διαιωνίζεται αυτή η κατάσταση, δεν μπορεί να υπάρξει εξομάλυση των σχέσεων. Υπάρχει ενιαία πολιτική σε όλα τα ζητήματα περιβαλλοντικά, οικολογικά, ζητήματα τέτοια που έχουν να κάνουν με τη κτηνοτροφία, με τη γεωργία, με την οικονομία. Διότι θεωρούν ότι είναι αναγνώριση του κράτους. Ενώ παραδείγματος χάρη τώρα με τον Αυθόδη Πυρετό έπρεπε να λειτουργήσουμε σαν έναν
από την αρχή για να αντιμετωπιστεί. Διότι τώρα τούτη η κατάσταση που όπως εξελίχθηκε είναι δραματική. Και με όλες τις επιδημίες. Και με την επιδημία την προηγούμενη. Ναι, και οι πυρκαγιές. Βεβαίως. Πρέπει ο ένας να βοηθά τον άλλο σε τέτοιες περιπτώσεις. Δηλαδή η αλληλεγγύη είναι αυτή που θα βοηθήσει στο να εξομαλυνθούν οι σχέσεις μας. Η γεωγραφία δεν καταλαβαίνει πολιτική. Ακριβώς. Ο τρόπος είναι ενιαίος. Είναι Το μια περιβάλλον. γη. Και ξέρετε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε ένα πρόγραμμα σεμιναρίων στα κατεχόμενα για να προλιάνει το έδαφος όταν υπάρξει λύση να μπορέσουν αμέσως να ενταχθούν στο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Το απαγορεύσαμε. Το απαγορεύσαμε. Όχι, λέει, είναι χρήματα τα οποία χρειάζεται να ξοδεύονται αυτά. Ναι. Εντάξει, εάν δεις με καθαρή ματιά το τι συμβαίνει στην Ευρωπαϊκή πραγματικότητα μετά το 1974 τουλάχιστον, καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει σοβαρή διάθεση για επανένωση. Το βλέπεις, ας πούμε, πρώτα απ' όλα να καθρεφτίζεται αυτό στα δημόσια σχολεία. Δεν υπάρχει ουσιαστική παιδεία για λύση. Εκεί είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Δηλαδή, εκεί δεν καθρεφτίζεται εκεί πέρα η πραγματική πρόθεση και διάθεση του κράτους και των θεσμών του. Εκεί καθρεφτίζεται. Εδώ το πρόγραμμα Imagine σταματήσαν το. Τώρα ξανάρχισε από ό,τι κατάλαβα, αλλά λίγο διαφορετικούς όρους. Ναι, ενώ για πολύ καιρό ήταν παγωμένο. Ενώ που ήταν ένα πρόγραμμα εκτός της κανονικής παιδείας, ήταν έξτρα, όποιος ήθελε, ενώ δεν ήταν υποχρεωτικό. Ήταν με πρωτοβουλία εκπαιδευτικών. Ακριβώς. Αλλά η πραγματική παιδεία, ο τρόπος που διδάσκεται η ιστορία, ο ρόλος των θρησκευτικών μέσα και της εκκλησίας, μέσα στην παιδεία. Ο τρόπος που γίνονται οι εκδηλώσεις οι εθνικές είναι απίστευτος. Δηλαδή δεν αφήνει περιθώρια καθόλου. Δεν αφήνει περιθώρια να δούμε την Κύπρο ως δικοινοτικό κράτος, όσοι είναι πραγματικά. Και τούτες οι τεχνικές επιτροπές, σαν τώρα με τον Αυθόδη Μυρετό. Προχτές συνήλθε η Τεχνική Επιτροπή για την Υγεία. Ενώ έπρεπε από την πρώτη ημέρα να συνέλθει και να ενθαρρύνει τη συνεργασία μεταξύ των δύο κοινοτήτων για να βάλουν ένα φραγμό σε αυτόν τον ιό. Δεν υπάρχει διάθεση. Δεν υπάρχει διάθεση. Να το πάρω λίγο παρακάτω το θέμα της παιδείας. Υπάρχει το θέμα, ο τρόπος που διδάσκεται, η ύλη τέλος πάντων που διδάσκεται σήμερα, πώς περιμένεις με τον τρόπο που λειτουργούν τα σχολεία να γίνει και σωστή ενσωμάτωση και λίγο φαύλος κύκλος, διότι όσο ενσωματώνονται τόσο γετοποιούνται, να το θέσω, και τόσο αντιδρά ο κόσμος που το βλέπει και τόσο φοβάται ο κόσμος που το βλέπει και πάει λέγοντας. Υπάρχουν και φωτεινές εξαιρέσεις. Ναι. Πρόσφατα είχα προσκληθεί να πάω σε έναν λύκειο στη Λευκοσία, από το οποίο αποφοίτησα κιόλας. Και πρόσεξα ότι πράγματι η μεγάλη πλειοψηφία ήταν ξένα παιδιά. Από όπου φανταστείς. Από την Αφρική, από την Ασία, από το Ιωμπόντον, από την Ανατολική Ευρώπη, από την Ελλάδα κλπ. Και είδα μια πολύ έτσι φιλική ατμόσφαιρα. Και λέω της διευθύντριας, φαίνεται ότι είναι καλές οι σχέσεις. Θα σας εξηγήσω τι έκανα, λέει. Πήρα ξεχωριστά τους δικούς μας πρώτα και τους προετοίμασα. Προσέξτε παιδιά, θα έχουμε πολλά ξένα παιδιά. Θέλω να τα προσεγγίσετε, να γίνετε φίλοι, να συνεργαστείτε κλπ. Διότι θέλω να ενσωματωθούν μαζί σας. Και μετά πήραν τα άλλα παιδιά. Και με αυτόν τον τρόπο τους έφερε τόσο πολύ κοντά που μου λέει, αν έρθετε, λέει μου, σε εκδηλώσεις μας, θα δείτε πρωταγωνιστές του τα ξένα παιδιά. Μάλιστα. Κοίταξε, εξαρτάται από τον από τους ψυχητών σχολείων. Από τους εκπαιδευτικοί. Ναι. Ό,τι και να λένε τα αναλυτικά προγράμματα,
η ψυχή των σχολείων είναι εκπαιδευτική. Ακριβώς. Και αν οι εκπαιδευτικοί έχουν διάθεση να δουν την κοινωνία ως έχει και να την βοηθήσουν να αντεπεξέλθει, μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Ακριβώς. Υπάρχουν φωτεινά παραδείγματα. Υπάρχει. Υπάρχουν φωτεινές Θέλω να εξελίξεις. προσθέσω επίσης ότι έχει πολύ σημασία η εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας και ο τρόπος που γίνεται η εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας, διότι είναι ένα σοβαρό εμπόδιο στην πραγματική ενσωμάτωση Σίγουρα μέσα η γλώσσα. στη Για τα γλώσσα ξένα παιδιά για τα εννοείς. ξένα Ναι, παιδιά. ναι, σωστό. Και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό όχι να μαθαίνει τη γλώσσα στα παιδιά μόνο, αλλά πρέπει και στους γονείς τους. Ναι. Διότι πώς είναι μια μητέρα παίρνει το μωρό στο σχολείο, αφήνει το, βοηθήσει. πάει σπίτι το μωρό Και δεν έχει βοήθεια. και δεν έχει βοήθεια. Οι μητέρες μπορεί να μιλούν στη γλώσσα τους, όποια και να είναι τη γλώσσα τους. Οπότε δεν μπορεί να μάθει σωστά Είναι πιο πίσω. Έχει την ένα πιο μειονέκτημα. πίσω. Δεν μπορεί να γίνει η σωστή Και η ένταξη κουλτούρα. και οπότε θα έπρεπε μέσα στην προσπάθεια τούτη της ενσωμάτωσης να αφορά και τους ενήλικες. Το κάνουν πολλές χώρες στην Ευρώπη. Ναι, στην Αγγλία, συγγνώμη, έχει τόσα εκατομμύρια ξένους από όλον τον κόσμο. Το έναν κοινό τους είναι ότι μιλούν όλοι αγγλικά. Δηλαδή, Μεγάλη σημασία. και μάθαν και λειτουργούν. Στην Κύπρο λειτουργεί ως medium η αγγλική. Ναι. Ναι, Που είναι σωστό. Την έχουμε βρει ως εύκολη Λύση. λύση. ναι, αλλά είναι λύση. Το εμπόδιο νομίζω. Πάνω στο θέμα της γλώσσας θα ήθελα να προσθέσω και το άλλο. Ότι έπρεπε να μάθουμε τη γλώσσα ο ένας του άλλου. Ναι. Να μαθαίνουμε τα τουρκικά και να μαθαίνουν τα ελληνικά. Μια φορά είχα πάει σε τουρκικό σχολείο στη Λευκοσία πριν από, ίσως να είναι και μια δεκαετία, όχι δεν θα είναι 10 χρόνια τώρα, πριν από 5-6 χρόνια με μια ομάδα εκπαιδευτικών οι οποίοι προσπαθούσαμε να φτιάξουμε σχέσεις και είχε ομάδες με θεσμοθετημένα μαθήματα στο τουρκικό σχολείο που έκαναν ελληνικά, ήταν επιλογή στο μάθημα και μας παρουσίασαν 4-5 τραγούδια στα ελληνικά τα Και παιδιά. εμάς νομίζω υπάρχει σαν θέμα Υπάρχει επιλογής στο και εμάς. Λύκειο, Ναι. αλλά δεν είναι σε πτωτική πορεία. Δηλαδή ξεκίνησε δυνατά, γιατί ξεκίνησε πριν από το 2004 με την προοπτική της λύσης, αλλά έχει μια πτωτική πορεία ως επιλεγόμενο στο Λύκειο. Ενώ στο τουρκικό σχολείο είναι επιλεγόμενο στο γυμνάσιο. Μάλιστα. Και έχει μια διαφορά. Το επιλέγουν και πολλά παιδιά. Έπρεπε με το δημοτικό να το ξεκινήσω. Έπρεπε, ναι. Αλλά πες τώρα στους θεσμούς τους Κυπριακούς τώρα ότι να κάνουν τουρκικά. Ναι, ναι. Υπάρχει ζήτημα ακόμα. Είμαστε πάντα σε άμυνα σε σχέση με τα ζητήματα τούτα. Είναι, Γλώσσα, θρησκεία. είναι πάντα στην επίθεση οι δυνάμεις που θέλουν την κατάσταση κάπως πιο χωριστικά. Είμαστε πάντα σε άμυνα δυστυχώς. Είμαστε όμως σε άμυνα 2 φορές δυστυχώς και για τα θέματα της Ευρώπης. Βλέπω τα τελευταία χρόνια, απευθύνομαι και στις δύο σας, βλέπω τα τελευταία χρόνια να υπάρχει ένας έντονος αντιευρωπαϊσμός. Καλλιεργούμε το. Διότι όταν έχει κάτι δεν πάει καλά, φταίει οι Βρυξέλλες που μας αναγκάσαν. Και είναι εμείς. Βλέπετε και τώρα με τον Αυθόδη, στην αρχή σκομούσαν, δεν παίρναν αποφάσεις, διότι τους λέγανε να σας δώσουμε, με φοβάστε, θα είμαστε στο πλευρό σας κλπ. Μετά που ήρθε ο Επίτροπος και ήταν ξεκάθαρος, αναγκάστηκαν να πούν ότι ναι, μα αφού ο Επίτροπος πρέπει να τα Εγώ τηρήσουν. να διαφωνήσω να πω ότι ξέρω πολύ καλά ποια είναι τα πρωτόκολλα και ήξερα. χρησιμοποίησαν την Ευρωπαϊκή Ένωση Ως αποδειοπομπαίον τράγο. για να πούν όχι και εμείς, είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση ακριβώς. Όταν όμως γίνει κάτι καλό, Και με το κούρεμα το ίδιο έκαμα. ακριβώς. Μα ποιος Δηλαδή έφυγε για το κούρεμα? φτάσαμε την κατάσταση μέχρι εδώ και μετά τρέχαμε, ας πούμε. Εγώ δεν θα ξεχάσω τις ημέρες του κουρέματος. Ήμουν εκεί, ήμουν Ευρωπαίος Επίτροπος και έγινε το συζήτηση για το θέμα
Και ο Γερμανός ο Επίτροπος λέει, μα εκείνο που μου έκανε εντύπωση, λέει, είναι ότι πήγαμε για την Προεδρία της Κύπρου το 12 και σαν να μην συνέβαινε τίποτε για την οικονομία. Ενώ τους είχαμε στείλει 3 επιστολές προς την κυβέρνηση, προσέξτε το τάδε, προσέξτε το αυτό, πάρτε μέτρα κλπ. Τίποτα. Επέρασε η Προεδρία και δεν αναφέρθηκαν καν το θέμα της οικονομίας. Ναι. Θεωρούσαμε ότι μπορούσαμε να το κρίσουμε κάτω από το χαλί. Ναι. Έτσι νομίζουμε πάντα. Ναι, φτάνουμε μέχρι το χείλος του κρεμμού, Ναι. Για να πάρουμε αποφάσεις και τελικά τις ρίχνουμε πάνω σε άλλους. Φυσικά δεν είναι μόνο η Κύπρος αυτό. Ναι. Το έχω διαπιστώσει δηλαδή ότι όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν συμβεί κάτι κακό, φταίνει οι Βρυξέλλες, και όταν έχει κάτι καλό, είδατε τι έκαναν η κυβέρνηση μας. Δεν το ρίχνουν, δεν δίδουν το credit της. Ναι, ίσως είναι ένας από τους λόγους που τελικά καταφέραν τις δυνάμεις και βγάλαν και την Μεγάλη Βρετανία έξω από την Ευρώπη. Δηλαδή για πολλά χρόνια κατηγορούσαν τις Βρυξέλλες για ό,τι κακό συνέβαινε. Οπότε στο τέλος της ημέρας ο κόσμος απέκτησε την εντύπωση ότι γιατί μένουμε εδώ. Ακριβώς. Και το πλήγωσε πάρα πολλά την Ευρώπη. Ξεκινήσαμε από το 99% σχεδόν υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σήμερα είναι κάτω από το 50%. Ναι, είναι ζήτημα τούτο. Τι έχεις τι σου έμεινε έτσι βαθιά μες στη ψυχή σου και μες στο μυαλό σου, που την παρουσία σου ως Επίτροπος από το 2008 ήσουν Επίτροπος. Το 8 στο τέλος του 2014. Αλλά έκανες σε δύο χαρτοφυλάκια. Δύο χαρτοφυλάκια. Ναι. Διότι τα πρώτα 2 χρόνια ήταν τα υπόλοιπα 2 χρόνια του Μάρκου του Κυπριανού, ο οποίος ήρθε και έγινε υπουργός εξωτερικών. Τα πρώτα 2 χρόνια ήσουν... Πήγα στη θέση του Κυπριανού. Ήταν υγείας κοινό. Υγείας, ναι. Και ευημερίας των ζώων και υγείας των ζώων, όλα αυτά. Ναι, και μετά όταν έγινε η νέα επιτροπή, ο Μπαρόσο είχε πει ότι δεν θα μείνει κανένα στο ίδιο χαρτοφυλάκιο και πήρα το χαρτοφυλάκιο της παιδείας, πολιτισμού, νεολαίας. Και κάτσε εκεί στο αυτό το χαρτοφυλάκιο, ήταν 4 χρόνια εκεί. 5 χρόνια. 5 και 2, 7. 7 χρόνια. 7 χρόνια. Μεγάλο διάστημα, έτσι. Ναι, ναι. Εκείνο, στην ερώτηση σου, εκείνο το οποίο πράγματι με εντυπωσίασε, είναι το πώς μέσα στις Βρυξέλλες συνεργάζονται οι διάφορες εθνικότητες. Όταν μας είπαν ότι στο γραφείο σας πρέπει οπωσδήποτε να έχετε τουλάχιστον 5 εθνικότητες να εργάζονται στο γραφείο σας. Έτσι. Ναι, έτσι είναι. Είναι δηλαδή απέτηση, Ναι, είναι κανονισμός. Για να μάθουν να συνεργάζονται. Και λέω πώς θα συνεργαστούμε τώρα, ο κάθε ένας, οι βόρειες χώρες με τις νότιες χώρες, με τα νησιά κλπ. Πώς θα γίνει. Και όμως ήταν εξαιρετική εμπειρία. Δεν είχα μία ημέρα την εμπειρία να ακούσω έναν να πει ότι διαφωνεί με κάποιον διότι ξέρεις τη χώρα μου έτσι. Τίποτα. Ήταν πάρα πολύ ωραία η συνεργασία και αυτό μου έδωσε και με έκαμε ακόμη πιο Ευρωπαία. Ναι. Δηλαδή, επίστεψα στο project. Εκείνο που λέμε unity in diversity, πώς το λέμε στα ελληνικά, η ενότητα στην διαφορετικότητα, ήταν πραγματικά ισχύ. Μεγάλη εμπειρία, Ναι. πολλά χρόνια, μεγάλη εμπειρία και πολλή προσφορά. Είχες κάνει και πιο πριν, αλλά 5 χρόνια 10 χρόνια στη Βουλή. Στη Βουλή 10 χρόνια ήσασταν. 10 χρόνια, δύο θητείες. Από το 96. Από το 1996 μέχρι το 2006. 2 θητείες στη Βουλή, δηλαδή πολλά χρόνια. Και η δεύτερη μου θητεία στη Βουλή ήταν η εποχή που έγινε η εναρμόνιση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ναι. Και ήμουν μέλος της Επιτροπής Ευρωπαϊκών Υποθέσεων και μέλος της Κοινής Επιτροπής Κύπρου Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήταν και ο Γιώργος ο Βασιλείου ήταν διαπραγματευτής τότε. Ναι. Λοιπόν, και εκείνον ήταν μια τεράστια εμπειρία. Ήταν και αυτό που με προετοίμασε κάπως για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχες μάθει τα ζητήματα, είχες μάθει τα θέματα. Ναι. Πώς εβίωσες την κατάσταση της Σοφία εσύ,
τη μαμά τόσα χρόνια βασικά να λείπει από το σπίτι, έτσι. Η μάμα πάντα εργαζόταν. Απλά σε διαφορετικούς ρόλους κάθε φορά. Και, εντάξει, όσο μεγάλωνε, ήταν πιο σημαντική και σοβαρή η ρόλη της, αλλά είχαμε και εμείς μεγαλώσει ως τότε, οπότε είχαμε και εμείς το δικό μας σπίτι, την οικογένεια. Δεν είναι το ίδιο να είσαι μικρός. Σίγουρα, δεν είναι το ίδιο. Θα μπορούσε να το κάνω. Δεν θα μπορούσε Δεν θα μπορούσε να το κάνει, διότι όταν είμαστε μικροί, ο παπάς ταξίδευε πάρα πολύ. Εργαζόταν η μαμά συνέχεια, εννοείται πάντα, αλλά τα απογεύματα, αρκετά απογεύματα ήταν στο σπίτι για να μας, τα ιδιαίτερα να μας φροντίζει. Οπότε... Έκανες και τη δουλειά την κλασική της Κύπριας μάνας με τα φροντιστήρια. Εντελώς. Βέβαια. Και διέβαζα εκείνη την ώρα, περιμένοντας. Αντί να πηγαίνω, έρχομαι, κάθομαι στο αυτοκίνητο και διέβαζα. Γιατί ήταν και οι απαιτήσεις της δουλειάς επίσης μεγάλες. Αλλά για εμάς, για μένα ήταν καθόλου παράξενο το ότι έκαναν το πράγμα η μαμά. Ήταν μια φυσική εξέλιξη της πορείας της. Ήταν απόλυτα φυσιολογικό. Και γι' αυτό που λέω καμιά φορά ότι όταν μεγάλωνα ένιωθα ότι υπήρχε ισότητα. Διότι μεγάλωσα σε ένα σπίτι όπου υπήρχε ισότητα στην πράξη. Και μάλιστα θεωρούσατε κάποιες... ξέρεις, η μαμά ήταν πάντα ασχολείται με οργανώσεις, γυναικείες οργανώσεις για πρόθεση των γυναικείων θεμάτων και έβλεπα το τι χρειάζεται, θεωρούσα, σκέφτομαι. Αφού είναι ήδη σε καλό επίπεδο. Είναι μετά που ενηλικιώθηκα, άρχισα να εργάζομαι και να έχω και εγώ τη δική μου οικογένεια, να έχω επαφή με κόσμο. Πολλά και μέσα των ερευνών που έκανα έβλεπα πάρα πολλά τα προβλήματα των άλλων γυναικών που συνειδητοποίησα πόσο πρόβλημα υπάρχει και πόση δουλειά χρειάζεται ακόμα. Να σε υπενθυμίσω ότι όταν είχαμε τους Ενωμένους Δημοκράτες, το γυναικείο τμήμα των Ενωμένων Δημοκρατών τις αναθέσαμε και έκαμε μία έρευνα για την ισότητα, για τη γυναίκα. Ναι, ήταν πολλά λυπηρή. Έκαμε αυτά τα group discussions. Καλή μελαγχολία. Πολύ. Ήμουν μες στο depression. Μέσα σε εκείνο το διάστημα ήταν... Διότι ακριβώς συνειδητοποίησε. φαίνεται ότι έχουμε προβλήματα μεγάλα. Υπάρχουν. Δηλαδή εκ των υστέρων μετά έκανα και άλλες πολλές έρευνες πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Αλλά μπορεί να μην ήταν καν το συγκεκριμένο θέμα. Οτιδήποτε θέμα έκαμνες και είχες groups με γυναίκες που μιλούσες, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν πάντα φκαίνουν. Είτε μιλάς για τα απορρυπαντικά που χρησιμοποιούν, είτε μιλάς για, δεν ξέρω, πιάσει ό,τι θέμα θέλεις, να βγουν τούτα τα πράγματα έξω στην. Δουλεύουν διπλά. Οι γυναίκες δουλεύουν διπλά. Τριπλά νομίζω. Τριπλά. Ναι. Είναι η αδήλωτη εργασία σε πολλά μεγάλο. Βεβαίως. Δηλαδή, αν δεν καταφέρει ο άντρας κάτι να πιάσει πάνω του, είτε είναι να πιάσει τα παιδιά για τα φροντιστήρια, όπως είπατε εσείς, είτε να πιάσει το διάβασμα τους, είτε να πιάσει κάποιες εργασίες στους σπιτιούς, να του διαβάσει έναν παραμύθι και να πάει... Αν δεν πιάσει κάτι ο άντρας πάνω του, δεν θα φορτωθεί όλα η γυναίκα. Πόσο μάλλον που έχουμε πλέον πάρα πολλές μονογονεϊκές οικογένειες, που εκεί πλέον είναι, η κατάσταση είναι... Να σας πω και κάτι άλλο που με ανησυχεί πάρα πολύ, είναι η βία, η ενδοοικογενειακή βία και ιδιαίτερα εναντίον της γυναίκας. Όχι μόνο και εναντίον των παιδιών. Υπάρχουν φυσικά και εξαιρέσεις που είναι βία εναντί του αντρός. Που αιρώνουν τον κανόνα αυτές οι εξαιρέσεις. Αλλά υπάρχει μεγάλη βία. Ναι. Και δεν ξέρω με ποιον τρόπο μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Ίσως με το να ενθαρρύνουμε τις γυναίκες να μιλούν.
Ναι. Μόνο με τούτο. Μόνο με τούτον τον τρόπο. Και επίσης να πω ότι να μιλούν, αλλά να μπορούν να είναι και ανεξάρτητες για να νιώθουν να μπορούν ότι να αντιδράσουν και να φύγουν, να μην νιώθουν ότι είναι εξαρτημένες και οικονομικά πάνω Ναι, πρέπει να έχουν τη δουλειά τους, πρέπει να έχουν τους πόρους τους για να μπορεί να μιλήσει και να πει εγώ πιάνω τη ζωή μου στα χέρια μου. Ναι, ακριβώς. Σοφία, έχεις αποφασίσει από τις περασμένες ευρωεκλογές του 2024 να εμπλακείς με το ΒΟΛΤ. Πρώτα ως υποψήφια, έγινες και μέλος τότε. Έγινα πρώτα μέλος. Μετά προέκυψε η υποψηφιότητα. Τι έχεις δει στο ΒΟΛΤ? Ξέρεις, πριν προχωρήσεις να σου πω ότι εγώ έτσι βαθιά στο μυαλό μου το ΒΟΛΤ το έχω ως συνεχεία, ως μια έτσι... Τον εδεί. Ναι, έτσι το έχω στο μυαλό μου εκεί, ότι δηλαδή είναι ευρωπαϊστικό, υπέρ της λύσης, Ακριβώς. υπέρ της υγιούς οικονομίας, υπέρ της τεχνολογίας, υπέρ της αξιοκρατίας. Το βλέπω ότι συνεχίζει αυτή την πολιτική παράδοση ενός μετριοπαθούς ευρωπαϊστικού επαγγελματικού χώρου. Ναι. Και εγώ ακριβώς τούτον είδα όταν πήγα στο ιδρυτικό συνέδριο του ΒΟΛΤ στην Κύπρο τον Δεκέμβριο του 2023 ήταν. Είδα ακριβώς το πράγμα και ένιωσα το πράγμα και ένιωσα μια ελπίδα μέσα μου ότι υπάρχει κάτι το οποίο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούμε μαζί να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε τον τρόπο που λειτουργεί η πολιτική σήμερα. Ήταν έτσι, ένιωσα το πάρα πολλά έντονα μέσα μου. Πήρες ανάσες. Και τέλειωσε το συνέδριο, δεν ήμουν μέλος, πήγα απλά να παρακολουθήσω. Τέλειωσε το συνέδριο και γράφτηκα. Είναι φυσικά και το πολλά έντονο το η ευρωπαϊκή ταυτότητα του ΒΟΛΤ, το οποίο ναι, είναι σίγουρα οι άνθρωποι, οι ιδέες, οι σωστές αξίες και αυτά, οι άνθρωποι που δουλεύουν όλοι εθελοντικά και αφιλοκερδώς με έναν κοινό όραμα. Και δένει μας όλους επίσης και η ευρωπαϊκή ταυτότητα, τα οποία χρειαζόμαστε. Έτσι, γεγονός ότι το ΒΟΛΤ, επειδή είναι και παρευρωπαϊκό, πρόσφατα έχει και πολλά καλές επιτυχίες στη Γερμανία, σε τοπικές εκλογές, έφτασε κοντά στο 5% σε κάποιες πόλεις. Στην Ολλανδία νομίζω. Στην Ολλανδία, ναι. Είναι σήμερα οι εκλογές. Ναι. Σήμερα. Οπότε υπάρχει η διάσταση ότι δεν μπορείς να λύσεις τα προβλήματα σου μόνος σου. Δηλαδή πρέπει να δεις την κατάσταση πανευρωπαϊκά για να μπορεί να την αντιμετωπίσεις. Όπως τώρα με τις αρρώστιες, με τις επιδημίες, Πάρτε όλες τις κρίσεις. Τα προβλήματα με την ασφάλεια τώρα με τον πόλεμο. Όλες τις κρίσεις που περάσαμε τα τελευταία χρόνια, αν δεν είχαμε στήριγμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν θα μπορούσαμε. Είτε πυρκαγιές, είτε ο κορονοϊός, είτε η οικονομική κρίση. Όλα. Τρομοκρατία. Έτσι πλέον είναι σαφές ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να αντεπεξέλθει στον ευρύτερο παγκόσμιο ανταγωνισμό από την Αμερική, από τη Ρωσία, από την Κίνα. Ινδία, αν δεν αλλάξει πρακτικά τον τρόπο που λειτουργεί, πρέπει να υπάρχει μεγαλύτερη ενοποίηση, πρέπει να προχωρήσει η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και να δρουν περισσότερο σαν έναν παρά σαν 27 διαφορετικά κομμάτια. Και επίσης βλέπουμε τώρα πολύ έντονα το θέμα της άμυνας, το οποίο είναι το πρώτο που ευτυχώς αναγνωρίσαν όλοι πλέον και ότι αρχίσαν να παίρνουν κάποια μέτρα για να προχωρήσουν την κοινή ευρωπαϊκή άμυνα. Έχουν αρχίσει να συνειδητοποιούν ότι όσον αφορά και την τεχνολογία πρέπει να αρχίσουν να λειτουργούν πιο ενωμένα, γιατί δεν μπορεί να
λειτουργήσει διαφορετικά. Πρέπει να συνεχίσουμε έτσι. Θέλουμε κοινή ευρωπαϊκή πολιτική άμυνας και ασφάλειας. Θέλουμε κοινή εξωτερική πολιτική, κοινή ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική. Τα δύο είναι αλληλένδετα. Να λύεται τα φυσικά. Έχω μια ελπίδα ότι εάν καταφέρουν οι Ούγγροι και απαλλαγούν από τον Ορμπάν, θα είναι μια μεγάλη ανάσα για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, Διότι μεγάλο αγκάθι. ό,τι προσπαθεί. Ναι, είναι μεγάλο αγκάθι. Και δυστυχώς παρεμβαίνει και επηρεάζει και άλλους ηγέτες, όπως τη Σλοβακία, Τσεχία. Με την Πολωνία είχαμε ζητήματα πριν. νομίζω. Ναι, τώρα λύθηκαν με την Πολωνία λόγω του Τούσκ, αλλά άμα έχεις τέτοιον αγκάθι μαζί σου, Ναι. είναι δύσκολο να υπάρχει ενοποίησης. Αλλά έχω την ελπίδα ότι θα τα καταφέρουν την φορά. Έχει πολύ σημασία, ειδικά για εμάς τους μικρούς, γιατί οι μεγάλοι θα βρουν τον δρόμο τους έτσι για αλλιώς. Αλλά ειδικά για εμάς τους μικρούς έχει μεγάλη σημασία να ισχυροποιηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Παίζουν πολλά θέματα τώρα, Σοφία, και σε θέματα τεχνολογίας όπως είπες, θέματα AI. Δηλαδή, όποιος προχωρήσει πρώτος θα πάρει και τη μερίδα του λέοντος. Ακριβώς. Η Ευρώπη έχει δυναμικό. Έχει πολλές χώρες δυνατές, αλλά πρέπει να λειτουργήσουν συντεταγμένα. Πρέπει να δράσουμε πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Δηλαδή, η γραφειοκρατία πρέπει να απαταχθεί. Διότι υπάρχει γραφειοκρατία και στην Κύπρο, αλλά υπάρχει και στην Ευρώπη. Είναι διπλή. Ναι. Και σε κάτι που αντιδρά ο κόσμος, οι απλοί άνθρωποι νιώθουν το πράγμα και βλέπουν. Φαινόμενα διαφθοράς αντιδρά ο κόσμος, φαινόμενα γραφειοκρατίας. Και έτσι οδηγούνται πολλοί και σε... Ακραίες συμπαθούν ακραίες καταστάσεις. Διότι βλέπουν κάποιους να βολεύονται είτε στον τόπο τους, είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αξιωματούχους κτλ. Να έχουν μια καλύτερη ζωή από αυτούς, να βολεύονται με την γραφειοκρατία. Και ο κόσμος ο απλός νιώθει ότι αδικείται, νιώθει ότι πάει σε ακραίες λύσεις. Ναι, ακριβώς. Φυσικά είναι μια εξήγηση για την λαό της ακροδεξιάς. Είναι και μια εξήγηση για τον ενδιαφέρον και τη δημοφιλία ηγετών όπως είναι ο Ορμπάν ή ακόμα ο Πούτιν κτλ. Είναι μια εξήγηση, αλλά από την άλλη αυτό δεν είναι η πλήρης απάντηση, διότι αυτά τα φαινόμενα πρέπει να οδηγήσουν σε κάποιες υγιείς δυνάμεις. Έχουμε όμως και ορισμένους ηγέτες οι οποίοι έχουν σωστές θέσεις αυτή τη στιγμή. Ναι. Όπως είναι ο Σάντσες της Ισπανίας, Βεβαίως. ο Μακρόν και αυτή ακόμα η Μελώνη, για την οποία είχα πάρα πολλές αμφιβολίες. Δείχνει μια ευρωπαϊκή προσήλωση. Ναι, βλέπεις ότι είναι μια δυναμική γυναίκα η οποία είναι φιλοευρωπαία. Ναι. Και αυτό είναι σημαντικό. Δεν βάζει μπροστά την αυτονόμηση της Ιταλίας, ας πούμε. Όχι. Το οποίο εφοβόμαστε. Ναι, παρότι έχει κάποιες εθνικιστικές τάσεις. Οπωσδήποτε έχει. Και... Αλλιώς δεν θα διατηρεί το κόμμα της. Ναι. Αλλά από την άλλη στάθηκε έτσι. Στα θέματα της Ευρώπης. Ναι. Ναι. Και τώρα και με το πόλεμο πήρε σωστές θέσεις. Ενώ η Λεπέν, ας πούμε, είναι αντιευρωπαϊκή κατάσταση. Θέλει να διαλύσει την Ευρώπη. Ναι. Και φαίνεται να υπάρχει και μια σύνθεση και με τη Ρωσία με χρηματοδοτήσεις κτλ. Σοφία, είσαι και υποψήφια με το ΒΟΛ στη Λευκοσία. Ποια είναι τα 2-3 πολιτικά σου προτάγματα που θα χρησιμοποιήσεις στην επαφή σου με τον κόσμο το επόμενο διάστημα? Κοίταξε, το πιο σημαντικό είναι το επίπεδο, η ποιότητα ζωής του κόσμου, διότι ξέρουμε ότι ο κόσμος στην καθημερινότητα του δυσκολεύεται πολύ. Δηλαδή, οι δείχτες άλλα δείχνουν, η πραγματικότητα είναι άλλη. Οπότε, είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Δηλαδή, ξέρουμε ότι 35% του πληθυσμού της Κύπρου παίρνουν μισθών κάτω από 1.500 ευρώ το μήνα.
νομίζω δεν χρειάζεται να πω κάτι περισσότερο για να αντιληφθούμε. Ξέροντας το κόστος της ζωής. Ξέροντας το κόστος της ζωής, τον κόστος των ενοικίων, το κόστος... δύσκολα τα πράγματα. Ο κάθε ένας αγωνίζεται να βγάλει το μήνα του. Οπότε πάντα ό,τι κάνουμε πρέπει να είναι με γνώμονα τούτον. Δηλαδή πρέπει να σκεφτόμαστε το καλό όλων. Να ελαφρύνουμε τα βάρη. Ναι, να ελαφρύνουμε τα βάρη. Οπότε πρέπει να κινηθούμε προς την κατεύθυνση. Το στεγαστικό είναι ένα σίγουρα πολύ σοβαρό πρόβλημα για τους νέους μας, το οποίο πρέπει να βρούμε τρόπους να το λύσουμε. Εμείς σαν Volt έχουμε φυσικά πολλές προτάσεις για το θέμα. Οπότε πρέπει να βρούμε τρόπους να βοηθήσουμε την καθημερινότητα του απλού κόσμου. Άλλος τρόπο, κάτι το οποίο λέω είναι επίσης για το θέμα του ολοήμερου σχολείου, το οποίο εντάξει θα γίνει μέσω της Βουλής κατά ανάγκη, αλλά ένα όραμα που θέλουμε να δούμε πώς θα βρούμε τρόπους. Θέλουμε πολιτικές δυνάμεις και πολιτικούς που να το προτάξουν. Πώς θέλουμε να το προωθήσουμε και να το βολέψουμε, γιατί το ολοήμερο σχολείο θα βοηθήσει, το σωστό ολοήμερο σχολείο να λέμε πάντα, πάνω στις σωστές βάσεις, το οποίο θα καλλιεργεί και θα αναπτύσσει όχι μόνο τη γνώση, αλλά και κοινωνικά και προσωπικά τους μαθητές, ώστε να βγαίνουν στην κοινωνία έτοιμοι να αντιμετωπίσουν τη ζωή με τα σωστά εφόδια. Οπότε όταν λέω ολοήμερο σχολείο, να μην σκεφτούμε τα ολοήμερα σχολεία τα οποία απλά προσέχουν τα παιδιά. Φύλαξη. Θεωρώ ότι να εξηγήσω γιατί θα βοηθήσει οικονομικά τους γονείς, διότι δεν θα πρέπει να έχουν καταρχήν και το πήγαινε-έλα, αλλά και τα ιδιαίτερα στο τέλος της ημέρας. Οπότε σίγουρα οικονομικά θα είναι καλύτερα. Θα βοηθήσει για όσον αφορά τις γυναίκες να μπορούν να εργάζονται όλη η μέρα, το οποίο θα φέρνει περισσότερο εισόδημα στο σπίτι. Θα μπορεί να τη βοηθήσει τη γυναίκα στην ανέλυξη της, διότι σήμερα δεν μπορεί μια γυναίκα να κάνει μισή καριέρα. Δηλαδή, οπότε αναγκάζονται να μένουν σε θέσεις οι οποίες δεν πληρώνονται καλά. Θα βοηθήσει το κυκλοφοριακό, το οποίο στη Λευκοσία είναι τεράστιο πρόβλημα. Σκέφτομαι ότι πόσα αυτοκίνητα θα κυκλοφορούν το μεσημέρι ή ξέρεις πιένελα το απόγευμα στα ιδιαίτερα. Οπότε και τούτον ισχύει για όλες τις πόλεις, εννοείται, ενώ μόνο στη Λευκοσία. Εντάξει, έχει μικρότερο πρόβλημα. Ναι. Αλλά η Λευκοσία είναι δράμα. Ναι, η Λευκοσία και η Λεμεσός είναι δράμα. Οπότε τούτα είναι πολύ σημαντικά. Φυσικά τα θέματα όσον αφορά για την γυναίκα και τα θέματα ισότητας είναι κάτι που με ενδιαφέρει και θέλω πολύ να ασχοληθώ μαζί τους. Βλέπω, εντάξει, οπωσδήποτε τα θέματα υγείας είναι κάτι το οποίο με ανησυχεί, γιατί βλέπω ότι το ΓΕΣΥ, Βλέπεις κινδύνους στο ΓΕΣΥ, Σοφία? Ναι, παρόλο που ότι το ΓΕΣΥ θεωρώ ότι ίσως είναι το καλύτερο πράγμα που έγινε στην Κύπρο τα τελευταία 20 χρόνια. Πάλι με απέτηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Οπότε θέλω να το δώσω, να το πω τούτο, γιατί όλοι μας έχουμε ωφελήματα, έχουμε ωφεληθεί από το ΓΕΣΥ. Αλλά αντιλαμβάνομαι όταν στείλεις ένα σύστημα, ένα γενικό σχέδιο υγείας, μόλις το κάνεις, έχει θέματα τα οποία να προκύψουν στην πορεία. Πρέπει τούτα τα θέματα τα οποία προκύψαν να διορθωθούν, διότι κινδυνεύει να χρεοκοπήσει στο τέλος. Κινδυνεύει η βιωσιμότητα του ΓΕΣΥ. Έτσι λένε, έτσι φαίνεται.
ότι υπάρχει κατάχρηση. Υπάρχει Και ο από τρόπος τους μεν και και από από τους τους δε. μεν και από τους δε, ότι εντάξει, τα δημόσια νοσηλευτήρια έχουν σοβαρό πρόβλημα λειτουργίας και για να μπορέσουν να προσωπικών κτλ. και για να μπορέσουν να αυτονομηθούν πρέπει να γίνουν διαρθρωτικές αλλαγές στον τρόπο που λειτουργούν. Αλλά να φύγω και από το θέμα της, τούτου του κομμάτιου και να το πάρω στις υπηρεσίες τις οποίες προσφέρονται μέσω του USC, πρέπει να υπάρχει μια δικαίωμα της ισότιμης πρόσβασης στις καλές υπηρεσίες. Ξέρουμε όλοι τι σημαίνει πλέον να μπορέσει να κλείσεις ένα ραντεβού με κάποιον ειδικό γιατρό. 6 μήνες είναι αυτόνομος. Για να θέλεις να πάει στον ειδικό γιατρό, σε πολλές περιπτώσεις... Επήγεσαι. Επήγεσαι. Δεν μπορείς και να πρέπει να ξέρεις κάποιον που θα ξέρει κάποιον για να σε κανονίσει ραντεβού. Και πάλι θα πάρει χρόνο. Και πάλι να πάρει χρόνο. Δηλαδή, δεν έχει τρύπα να σε βάλει ο γιατρός. Οπότε, ο νεφρολόγος, ο ορθοπαιδικός. θέματα τα οποία ή με τα ΤΑΕΠ, ενώ και ο τρόπος λειτουργίας των ΤΑΕΠ οι ώρες αναμονής, πόσα υπάρχουν, που υπάρχουν, θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπιστούν. Επίσης, πρέπει, θεωρώ, να προωθηθεί πολύ η πρόληψη, γιατί η πρόληψη είναι κάτι το οποίο να μας γλιτώσει στην πορεία πολλά χρήματα. Η πρόληψη ξεκινώντας από τα παιδιά, πηγαίνοντας ύστερα στους ενήλικες και καταλήγω στο θέμα της γυριατρικής φροντίδας, στο οποίο υστερούμε πάρα πολύ. Δεν υπάρχουν σοβαρές δομές. Ξέρουμε ότι μεγαλώνει ο πληθυσμός μας, δηλαδή όσον περνούν τα χρόνια μεγαλώνει το ποσοστό των άνω των 65 ατόμων. Πρέπει να δούμε μπροστά και να πάρουμε τις ανάλογες αποφάσεις και επενδύσεις. Και επενδύσεις. Πρέπει να υπάρχουν ειδικές μονάδες για γυριατρική φροντίδα στα νοσοκομεία. Πρέπει να παρέχεται φροντίδα στο σπίτι. Να στηθούν δομές όπως υπάρχουν σε άλλες χώρες για φροντίδα. Υπάρχει έλλειψη εδώ σοβαρή. Υπάρχει σοβαρότατη έλλειψη. Μεγάλη. Και δεν έχει οικογένεια που δεν το καταλαβαίνει το πράγμα, που δεν το βιώνει το πράγμα. Το άγχος. Και δημιουργείται μια άλλη τάξη ανισότητας. Ναι. Διότι μόνο εκείνοι οι οποίοι μπορούν να πληρώσουν, μπορούν να βρουν μια θέση. Ανθρώπινες συνθήκες. Ακριβώς. Οι υπόλοιποι καταλήγουν είτε μονήρεις μέσα στο σπίτι και βασίζονται πάνω στα παιδιά τους, πάνω σε αυτό, δεν ξέρω κι εγώ, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το θέμα. Πολύ δύσκολο. Και το βλέπουμε συνεχώς. Υπάρχουν λύσεις, δεν είναι ότι δεν υπάρχουν, αλλά θέλεις διορατικότητα, θέλεις να βλέπεις μπροστά, θέλεις και επένδυση. Όμως χρειάζεται και όραμα. Εγώ πιστεύω ότι αν υπάρξει η οργάνωση και η αποφασιστικότητα, δηλαδή η πολιτική βούληση να το κάνεις, μπορούμε να εξασφαλίσουμε λεφτά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Με το κοινωνικό ταμείο. Τώρα γίνεται μεγάλη προσπάθεια να αυξήσουν τις κοινωνικές παροχές σε όλα τα κράτη-μέλη. Άρα δηλαδή είναι θέμα να υπάρξει υποδομή, να υπάρξει η βούληση και να προχωρήσουμε. Να υπάρξει όραμα, να υπάρξει πρόγραμμα και θα βρεθούν και οι πόροι. Πιστεύεις ότι τα προηγούμενα χρόνια ήταν καλύτερη η ποιότητα της πολιτικής στην Κύπρο από τώρα? Δηλαδή, ας πούμε, δεκαετία του 90, του 2000 ήταν καλύτερη, ήταν πιο ποιοτική η πολιτική παρέμβαση? Όχι μεγάλες διαφορές. Υπάρχουν πάντοτε οι σωστοί βουλευτές, οι οποίοι είναι στο καθήκον υπεύθυνοι και ξέρουν ότι είναι εκεί για να εξυπηρετήσουν ένα στόχο. Και υπάρχουν πάντοτε και οι ανεύθυνοι, οι οποίοι το κάνουν απλώς για να έχουν έναν εισόδημα και μια προβολή, κοινωνική προβολή και οικονομική προβολή. Άρα... Είναι αυτοί που έχουν χαλάσει το... Σίγουρα, διότι δυστυχώς και οι δημοσιογράφοι
πιάνονται πάντοτε με κάτι το οποίο είναι πουπουλά και ο τύπος και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άρα τι είναι πουπουλά? Κάτι το ωραίο που έκαμε κάποιος κάτι θετικό ή έναν σκάνδαλο ή κάτι που ελέγχθηκε. Ένας φασαριόζος, ναι. Αυτό είναι πουπουλά. Και δυστυχώς αυτά δίδουν την κακή εντύπωση, δημιουργούν τις κακές εντυπώσεις μέσα στο κοινό. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρξει έλεγχος και λογοδοσία στο πώς λειτουργεί η Βουλή σήμερα ή αύριο, τέλος πάντων. Διότι, ας μην ξεχνούμε, ένας βουλευτής εκλέγεται για να κάνει μια δουλειά, είναι η δουλειά του. Εν μπορεί, άμα έχεις μια κανονική δουλειά, πρέπει να πηγαίνεις στη δουλειά σου. Σωστό, πρέπει να παράγεις. Αν δεν παράγεις, αν δεν πηγαίνεις, χάνεις τη δουλειά σου. Με την ίδια λογική πρέπει να λειτουργεί και η Βουλή. Δηλαδή πρέπει οι βουλευτές να υπάρχει ένας έλεγχος. Πάνε στη Βουλή, πάνε στις επιτροπές. Αυτό είναι απουσία των βουλευτών. Ναι, κάνουν τη δουλειά τους, κάνουν ό,τι για εκείνον που τους εξέλεξε ο κόσμος. Και πρέπει να υπάρχουν κάποιες συνέπειες σε σχέση με τούτο το πράγμα. Δηλαδή, Απαρχαιωμένος ο κανονισμός της Βουλής. Ναι, τα πράγματα όμως μπορούν να αλλάξουν. Και εκείνο που έχει σημασία, βλέποντας τώρα και παρακολουθώντας διάφορα panels υποψηφίων, είναι οι κοκορομαχίες μεταξύ τους. Εκείνο το οποίο χρειάζεται ο κόσμος να ακούσει είναι θέσεις. Και εκείνο που χαίρομαι για το Volt είναι ότι υπάρχουν θέσεις για όλα. Και πρέπει αυτά να προβάλλονται. Και κάποια στιγμή πρέπει να λογοδοτήσουν. Δηλαδή, εάν κάποιος σε ψηφίσει, θέλει να ξέρει ότι σε ψήφισε για αυτές τις αρχές και αυτούς τους στόχους. Τι έκαμες για αυτά? Ναι. Δηλαδή, όπως ο πρόεδρος έρχεται και λέει Με το προεκλογικό του πρόγραμμα. Το προεκλογικό πρόγραμμα, πρέπει και η Βουλή να το κάνει. Πώς βλέπετε υπάρχουν δύο νέες δυνάμεις που προκύψαν από αυτόν το κίνημα, ας πούμε, της απαξίωσης προς τα παραδοσιακά κόμματα. Υπάρχουν δύο. Είναι το άλμα του Οδυσσέα του Μιχαηλίδη και είναι και το κόμμα του Φιδία που δείχνει να καταφέρνει να αποκτά μια δυναμική, εκτός από το Βορτ δηλαδή. Πώς τα κρίνετε? Ας ξεκινήσουμε από το άλμα. Πώς το βλέπεις, πώς το αξιολογείς? Ακούγοντας τις αρχές τους, συμφωνώ μαζί τους. Εκείνο που με προβληματίζει είναι εργάζονται όλοι για έναν κοινό στόχο ή γνωρίζοντας ότι με αυτόν τον τρόπο βοηθούν τον Οδυσσέα να προβληθεί και να πάει για ανώτερα αξιώματα. Θέλει να πάει για ανώτερα πράγματα ο Οδυσσέας. Πιστεύω. Εντάξει, ο κόσμος, όπως είπαμε και πριν, στην προσπάθεια του να βρει κάποιες διεξόδους, σίγουρα... Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, όσον αφορά το συγκεκριμένο το άλμα, το μόνο που ακούω είναι για το θέμα της διαφθοράς και το πόσο θέλουν να πατάξουν τη διαφθορά. Δεν έχω ακούσει κάτι άλλο, για να είμαι ειλικρινής. Είναι η σημαία του κόμματος. Ας το εθνικό νομίζω ότι δεν είναι... Αποφεύγουν λίγο να το... Αποφεύγουν να το δείξουν. Οπότε δεν ξέρεις ακριβώς, δηλαδή πέραν το θέμα της διαφθοράς, στα άλλα υπάρχει έτσι... Ένα μυστήριο. Ναι. Διαφθορά είναι ένα πράγμα. Και είναι σε διάφορα επίπεδα. Ναι. Το θέμα είναι να σπάζει σιωπή. Δηλαδή, σιώπα να περάσουμε, διότι τα κάνει και ο φίλος μου και ο συγγενής μου και αυτό, να μην μιλήσουμε καλύτερα. Δηλαδή είμαστε και μικρός τόπος. Ακριβώς. Και αυτόν όσο πάει μεγαλώνει το πρόβλημα. Ναι. Δηλαδή, ίσως να θέλει ενδυνάμωση ο κόσμος και στη δημόσια υπηρεσία και γενικότερα στην κοινωνία και στην οικονομία να μιλήσει.
ίσως να θέλει ενδυνάμωση. Το πρώτο πράγμα. Χρειάζεται να γίνεται έλεγχος, χρειάζεται να γίνεται λογοδοσία, πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που λειτουργούν οι θεσμοί, δηλαδή όπως παραδείγματος χάρη ο διαχωρισμός του Ακριβώς. Γενικού Εισαγγελέα. Βεβαίως, αυτές είναι σοβαρές θέσεις. Ναι, Βέβαια. αλλά Το θέμα της δικαιοσύνης. ναι, το Βεβαίως. θέμα της Το δικαιοσύνης. πόσο γρήγορα εκδικάζονται υποθέσεις που. Μα δεν παίρνει είναι. τόσα- Όπως αποδείχθηκε είναι δύσκολο. πολύ να μιλήσεις. Υπάρχουν πράγματα που μπορείς να αλλάξεις σε έναν θεσμικό Ή συγκεκριμένα επίπεδο, πράγματα που μπορεί να προτείνεις. και τα οποία εμείς σαν Βόλτα έχουμε προτείνει εδώ και πολύ καιρό. Αλλά επίσης θέλω να πω ότι πρέπει να υπάρχει έλεγχος, περισσότερη λογοδοσία. Υπάρχει το θέμα της ατιμωρησίας, το οποίο είναι σοβαρό. Το θέμα της Επιτροπής Διαφθοράς. κατά της διαφθοράς, η οποία είναι μια Ξεδοντιασμένη όμως. εξαιρετική, αλλά χωρίς ανακριτικές εξουσίες. Όταν λέμε Οπότε τώρα πώς- ότι ναι. τα 2/3 νομίζω των διαβατηρίων ανακαλούνται. Ναι. Σημαίνει. Ποιος θα τα πάρει την έκανε? ευθύνη, Ποιος τα έκαμε? ποιος θα λογοδοτήσει. Εκείνον το οποίο επίσης χρειάζεται ο τόπος είναι να πάρουμε στα σοβαρά τις εκλογές. Ναι. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει καλά, εντάξει, υπάρχουν εκλογές, μπορεί να πάει, μπορεί να μην πάει, ενώ πρέπει να είναι υποχρεώση μας να πάμε να ψηφίσουμε, διότι αλλιώς δεν μας πέφτει λόγος μετά ούτε να εξασκήσουμε κριτική, ούτε τίποτε. Πρέπει ο καθένας μας να εξασκήσει αυτό το δικαίωμα και την υποχρέωση. Και όταν πηγαίνεις εκεί να ψηφίσεις, να σκέφτεσαι με ποια κριτήρια είναι που αποφασίσεις. Λέμε όλοι θέλουμε μια βουλή σοβαρή που να είναι οι βουλευτές πιστοί. να κυβερνούν οι άξιοι. Ναι, και οι άξιοι κλπ. Ναι, στο χέρι σου. Κρίνε. Ψήφισε τους άξιους. Διότι πιάμε από την τυφλή εμπιστοσύνη στα κόμματα στην τυφλή οργή. Την πλήρη απαξίωση. Και να επιλέγεις πλέον διότι θέλεις να τιμωρήσεις και να στο τέλος της ημέρας τιμωρείς τον εαυτό σου. Θέλεις να βάλεις τρικλοποδία στο σύστημα. Ναι. Τιμωρείς τον εαυτό σου, τιμωρείς τη χώρα σου, δηλαδή πρέπει η ψήφος να είναι ψήφος ευθύνης και ένας ψήφος που να μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που λειτουργούν τα πράγματα σήμερα. Και πώς λειτουργεί η πολιτική, η Βουλή, η κυβέρνηση, το κράτος. Αν δεν μπορεί να τα αλλάξει, σημαίνει ότι αποτύχαν. Είδαμε τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον 15 χρόνια, να παίρνει μια ραγδαία αύξηση και η ακροδεξιά στην Κύπρο, η αυτόνομη ακροδεξιά, γιατί μέχρι τότε την είχαμε συνηθίσει να είναι ενσωματωμένη Σε άλλα κόμματα, αλλά την είδαμε να αυτονομείται, πανευρωπαϊκό φυσικά το φαινόμενο. Ο τρόπος που χειριστήκαν το θέμα του αυτοδιτηρετού που επιέναν και εκουρτίζαν τους κτηνοτρόφους, εθαρίαν τους κτηνοτρόφους για να με δεχτούν, να τους θανατώσουν. Ήταν εντελώς λαϊκιστικό και χρησιμοποιούν τον πόνο του άλλου και το φόβο του για εκμετάλλευση, γιατί για ψήφους. Δηλαδή πραγματικά η αλήθεια είναι πάντα εύκολη. Και οι λύσεις δεν είναι πάντα εύκολες. Και οι λύσεις είναι πάντα εύκολες, αλλά έχουμε τούτη την ανάγκη. Σίγουρα ο κόσμος πονεί που βλέπει, θα δει τα ζώα του, τη ζωή του, τη ζήση του. Είναι πραγματικά πολύ δηλαδή, ναι, αν μπει δύσκολο. στη θέση του, καταλαβαίνεις ότι θα λαϊκίσεις, πας στην πλατή του, θα του πουλήσεις. Να είσαι ειλικρινής μαζί του. Να είσαι ειλικρινής μαζί του για να λυθεί το πρόβλημα. Και δωρείς τους να πατούν πάνω στο φόβο του κόσμου, πάνω στις δυσκολίες του κόσμου, στην αδυναμία του κόσμου. Διότι πραγματικά είναι τραγικό για αυτούς τους ανθρώπους. Διότι όπως πολύ σωστά είπε ένας σήμερα που άκουα, είναι σαν να βλέπεις το παιδί σου να το σκοτώνεις το παιδί σου. Διότι μεγαλώνονται αυτά τα ζώα και είναι κατά χιλιάδες που σφάζονται. Αλλά τι να κάνεις. Αλλά πρέπει και εκείνοι όμως να ξυπνήσουν, να λαμβάνουν τα μέτρα τους στο μέλλον σωστά για να μπορέσει
απεσοβηθεί ο κίνδυνος. Εκεί είναι και αυτό που λέμε πάντα, ότι αντί σε έτσι περιπτώσεις να μεμφόμαστε την άλλη κοινότητα ή εν πάση περιπτώσει την ύπαρξη του προβλήματος του μη ελέγχου της άλλης μισής Κύπρου, ας μεμφόμαστε όσους μας άφησαν σε αυτήν την κατάσταση. Ακριβώς. Και δεν λύθηκε το Κυπριακό και δεν υπάρχει ένας κοινός έλεγχος, ένας ευρωκυπριακός έλεγχος σε όλη την επικράτεια με τους ίδιους κανόνες, με τα ίδια μέτρα ασφάλειας, με τις ίδιες πολιτικές, έτσι ώστε να καταφέρνουμε να αποσοβούμε τέτοιου είδους προβλήματα. Κυρίες μου, έχουμε φτάσει στο τέλος της εκπομπής μας. Σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Να ευχαριστήσουμε και εμείς με τη σειρά μας. Όπως είπα στην αρχή, είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζομαι σε κοινή συνέντευξη με την Σοφία και ήταν πολύ ευχάριστη η εμπειρία. Να ευχηθώ ότι πραγματικά ο Κύπριος πολίτης θα προβληματιστεί για αυτές τις εκλογές πολύ σοβαρά, διότι πράγματι θέλουμε να αλλάξουμε πάρα πολλά πράγματα. Αλλά για να αλλάξουν αυτά τα πράγματα πρέπει να κρίνουν τους υποψηφίους, να δουν ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν θέσεις και θα κάνουν πράγματα και να μην σκέφτονται στα στενά πλαίσια τα κομματικά και τα συμφεροντολογικά. Να βλέπουν και το καλό της Κύπρου σαν οντότητα, σαν σύνολο. Σοφία μου. Ναι, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ήταν πολύ ωραία η συζήτηση που είχαμε και μαζί με τη μάμα. Ναι, και εγώ θέλω να πω ότι εντάξει, είμαι μέσα σε αυτόν τον αγώνα για διεκδίκηση μιας βουλευτικής έδρας, όπως είπα, διότι πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε τον τόπο. Ότι χρειάζεται να υπάρχουν άτομα στη Βουλή που θα μπορέσουν να εξασκήσουν έλεγχο, λογοδοσία, να έχουν έναν όραμα, να βλέπουν το κοινό καλό. Και πιστεύω ότι το Volt έχει αυτόν σαν ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό προοδευτικό κόμμα. Θεωρώ ότι είναι η πιο σωστή επιλογή, μια επιλογή ευθύνης προς τον τόπο που μπορεί να προσφέρει μια σοβαρή, να είναι η σοβαρή επιλογή προς τους ψηφοφόρους που είναι δυσαρεστημένοι, που έχουν κουραστεί και έχουν βαρεθεί. Μια σοβαρή απάντηση απέναντι στα φαινόμενα. Απέναντι στα φαινόμενα, ναι. Κυρίες μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ σας πολύ. χαιρετώ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Ευχαριστούμε.